Αυτό εδώ μέσα είναι το φαράγγι του Φοίνικα. Πάνω λοιπόν έχει... πώς το λένε και εκεί, Ακρόπολη. Δηλαδή όλη η περιοχή εδώ είναι... Εκεί με τι θα πηγαίναμε, με τα πόδια μετά? Με το αυτοκίνητο. Λοιπόν, αυτό είναι το φαράγγι του Φοίνικα εδώ μέσα που βλέπετε. Ναι. Καταλήγει στις πηγές των Θερμοπυλών. Εδώ από πίσω είναι οι πηγές. Λοιπόν, έχουμε ανοίξει μονοπάτι από εδώ, Χριστό, Ναι. Και βγαίνει από πίσω. Στα αρχαία χρόνια υπήρχαν δύο αμφικτιονίες. Η μία είχε έδρα εδώ, ήταν η Φθινοπορεινή, και η άλλη, η Αρινή Ανοιξάτικη, είχε έδρα αδελφούς. Ναι, αλλά μερικοί μπορεί να μην ξέρουν τι είναι. Τι είναι που θα καταλήξουμε? Τι ήταν οι αμφικτιονίες? Ήταν, ας πούμε, δύο ετήσια συνέδρια, στα οποία συμμετείχαν αντιπρόσωποι από τις πόλεις κράτη και κάναν διάλογο, ανταλλάσσαν απόψεις το ένα το άλλο κλπ. Και σε περίοδο που ήταν το συνέδριο η αμφικτιονία, ακόμα και ήταν περίοδος εχθροπραξιών, σταματούσαν. Εδώ λοιπόν που βλέπετε με τους G7. Ναι. Για όλα είμαστε πρόδρομοι ελληνισμός. Εδώ λοιπόν είχαν φτιάξει ένα ναό αφιερωμένο στη θεά Δήμητρα, θεά της γης, γη και θάλασσα και ψάρια. Λοιπόν, την ονομάζω όμως Πηλαία Δήμητρα, το πι με ύψιλον, επειδή είναι κοντά στις πύλες, στα στενά, έτσι. Λοιπόν, εδώ έρχονταν οι αντιπρόσωποι των πόλεων, οι ιερείς, κάναν θυσίες, συμπόσια, τρώγανε, συνεδριάζαν, φεύγανε. Κάποια στιγμή λοιπόν την καταργήσαν αυτή την αμφικτιονία, γιατί οι αδελφοί λόγω του μαντίου είχαν φτάσει στο απόγειο της Ζόκας και γίνονταν μόνο μία αμφικτιονία εκεί. Η αμφικτιονία λοιπόν μπορούμε να πούμε σήμερα ότι είναι ο πρόδρομος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Γι' αυτό και στην έδρα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών υπάρχει αίθουσα ειδική, ένα κομμάτι αφιερωμένο στην ιστορία των αμφικτιονιών της αρχαίας Ελλάδος. Εδώ όμως η περιοχή, είπε πριν ο κύριος εδώ Μπιδοκλής για έναν δάσκαλο, είναι Μακαρίτης Χριστόπουλος, είχε ασχοληθεί εντατικά και πιο εκτενώς. Εδώ η περιοχή είχε άλλη μορφολογία και με πληροφορίες που είχε, αλλά δεν τον βοήθησε τον άνθρωπο, εδώ απέναντι υπήρχε και ένα μικρό στάδιο και ένα μικρό θέατρο. Δηλαδή οι αμφικτιονίες δεν ήταν μόνο μαζευόμαστε και κουβεντιάζουμε σήμερα, είχαν και εκδηλώσεις, ας το πούμε, και θέατρο και μουσική και... Ναι, γίνονταν σαν ένα... Ας πούμε σήμερα σαν... Δηλαδή στο θέατρο και στο στάδιο υπήρχε η αρχαία Ανθήλη. Η Ανθήλη που είναι εκεί πέρα. Ναι, ναι. Η αρχαία Ανθήλη ήταν εδώ. Μετά... Πολύ ψηλά ήταν. Αυτό ήταν θάλασσα καλά. Ήταν θάλασσα. Λοιπόν, τι γίνεται? Όταν μετά επί τουρκοκρατίας μετακινηθήκαν οι πληθυσμοί και πήγαν εκεί, αυτό το χωριό αναπτύχθηκε από έναν μπέι. Τότε κάθε μπέις έπαιρνε και μια έκταση. Και επειδή αυτός που είχε πάρει την περιοχή της Ανθήλης λεγόταν Ιμίρ Μπέις, το χωριό που συγκροτήθηκε από τους ντόπιους και από άλλους που μετεκήσαν κυρίως από την Ήπειρο, το λέγανε μέχρι που απελευθερώθηκε η Ελλάδα Ιμίρ Μπέι, και εμείς το είχαμε παραφράσει πέρα στην Μπερμπιότ. Λοιπόν, στην περίοδο του Βυζαντίου, της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, ο αυτοκράτορας Ιουστινιανός το 560 μετά Χριστόν, αντιλαμβανόμενος τη στρατηγική σημασία των Θερμοπυλών σαν πέρασμα από βορρά προς νότο και του πάλι νότο προς βορρά, έφτιαξε ένα τεράστιο τείχος, ξεκινάει από χαμηλά και φτάνει μέχρι πάνω, το οποίο λειτουργούσε σαν αμυντική γραμμή. Εδώ πίσω μας είναι ένα τμήμα του τείχους, το οποίο είναι το πιο καλοδιατηρημένο. Είναι από το 560. Γι' αυτό και εδώ οι ντόπιοι την περιοχή εδώ την αποκαλούν στον τοίχο. Εδώ ήταν η πόρτα του τείχους, σώζεται ακόμα, βλέπετε. Το τείχος ήταν πιο ψηλό, αλλά κάποιες πέτρες μετά πάρθηκαν από κόσμο για τα σπίτια για άλλες ανάγκες. Λοιπόν, το τείχος, επειδή δεν φαίνεται από εκεί, βρίσκεται πάνω από εμάς περίπου στα 2,5 μέτρα, έτσι. Υπολογίσει και τις πέτρες οι οποίες έχουν πέσει, έχουν χαθεί, πόσο έχει μειωθεί. Λοιπόν, ναι, εκεί ήρθε κάποτε η αρχαιολογία, έβαλε τον πρωτοκόλλο που του χαρακτήρισε ως μνημείο, ας πούμε. Λοιπόν, να πούμε εδώ και την ιστορία του. Το τείχος αυτό ξεκινάει μια γραμμή, κατέληγε εδώ σε ένα άλλο ποτάμι που είναι ανάμεσα πιο αριστερά, και εκεί σώζονται ακόμα δεξιά και αριστερά τα τείχη στο ρέμα, ας πούμε, που επί τουρκοκρατίας οι Τούρκοι τα κάναν διόδια. Ήταν πέρασμα εκεί, μονοπάτι παλιακό. Ναι, τον έκανε ο κόσμος εδώ με τα άλογα, με τα μουλάρια, και όποιος έπαιρνε, ήταν ο Τούρκος εκεί, ο Σπράκτορας,
έπρεπε να πληρώσει χρήματα, εστίαση κλπ. Αξίζει, το λέω. Αξίζει. Αυτό λοιπόν το τείχος. Εδώ να πω μια λεπτομέρεια, ότι όλα τα τείχη τα οποία είχαν φτιαχτεί και από τον Ιουστινιανό και από άλλους αυτοκράτορες, γίνονταν σε τέτοιο σημείο που από την κάτω, από την πλευρά που θα δεχόταν επίθεση, να υπάρχει τρόπο την μια ρεματιά, ούτως ώστε ο εχθρός να κατεβεί και να ανεβεί, οπότε ο αμυνόμενος θα τον έχει από κάτω, έτσι, για να τον χτυπήσει με τα όπλα που έχει. Ναι, η ανηφόρα και είναι άλλο μας Πρόσωπο και άλλο στις από κάτω γύρω, έτσι. Αυτά. Λοιπόν, συνεχίζουμε τη διαδρομή μας για να πάμε στην Ακρόπολη των Αρπιλών. Είναι 10 λεπτά η διαδρομή ως το χωριό Ανάβρα, ως εκεί έχει άσφαλτο. Μετά θα πούμε κανένα χιλιόμετρο 1,5 περίπου χωματόδρομος. Έχει και από εκεί ωραία θέα προσωπαλιακό. Θα πούμε 2 λόγια για τους Αλπινούς και θα φύγουμε. Έτσι. Ναι. Έχετε ακουστά για τα βασιλικά? Τι ρόλο βαρέσαν στη νεότερη ιστορία των Ελλήνων? Ποια τα βασιλικά? Ναι. Το Το χωριό βασιλικά. Για την Εύβοια. Δεν το γνωρίζω. Εκτός από την Εύβοια. έχουμε. Είναι το πέρασμα που ενώνει, ας πούμε, το παραλιακό μέτωπο εδώ Ναι. με την κοιλάδα του Κηφισού από πίσω. Λοιπόν, από εκεί ήταν πάρα πολύ καλό σημείο για να... Δηλαδή από εκεί περνάγαν όλα τα στρατεύματα, ήταν η Εθνική Οδός, η παλιά. 26/8/1821. Εάν οι Έλληνες δεν νικούσαν εκεί, οι ορδές των Τούρκων θα συνεχίζαν και θα καταπνίγαν την επανάσταση των Ελλήνων. Είναι τα δρεπελάκια της Ρώμης. Δεν μου λες, από εδώ δεξιά πάμε? Δεξιά. Έγινε, ευχαριστούμε πολύ. Λαμπρικού Ηρακλέους, από πάνω υπήρχε μια πόλη των επικινδυμίων ολοκληρών, η Αλπινή, το π με ήτα, το γ με μικρογιώτα. Αυτή η πόλη γνώρισε τεράστια εμπορική και οικονομική ακμή, γιατί είχε και λιμάνια από κάτω και είχε φτάσει ψηλά. Αυτή λοιπόν η πόλη φτιάξε εδώ πάνω μια Ακρόπολη.
Αυτή είναι λοιπόν η Ακρόπολη των Αλπινών που φεύγαν όταν δεχόταν επιθέσεις ή σε εξαιρετικές περιπτώσεις. Λέγεται ότι κάποια στιγμή ο βασιλιάς της πόλεως, εδώ πάνω από την κορυφή και είναι θαμμένο, είχε και το παλάτι του, το οποίο έχει θαθεί τώρα, οι ντόπιοι του λένε Παλιόκαστρο. Βλέπετε εδώ σώζονται μερικά τείχη, περνάνε εδώ θαμμένα. Αυτό πήγαινε σε αυτό το κορυφή που εδώ πάνω, το περιτύχιζε γύρω-γύρω. Απλώς τώρα άλλα τμήματα έχουν σκεπαστεί από τα κλαριά, άλλα έχουν θαυτεί από τη μορφολογία του εδάφους. Εντάξει. Και εδώ πάλι τίθεται το ερώτημα. Τελείωσες. Ναι. Τόσο μεγάλος ο κόλυφος σε τόσο μεγάλο. Δεν είχαν υψομετρική Λοιπόν, διαφορά. δεν είχαν άγχος με το χρόνο. Λοιπόν, Κάτι άλλο που δεν, επειδή τεχνικά εγώ μπορώ να μιλήσω. Αν παρατηρήσετε, αυτές οι πέτρες δεν είναι μαλακιά πετρώματα. Δεν είναι ούτε καν μάρμαρο. Το μάρμαρο είναι πιο μαλακό. Πέτρα. Αυτοί είναι γρανίτες. Ναι, πέτρα. Βλέπετε πόσο τις έχουν λιάνει και τις έχουν τετραγωνίσει για να καθίσει μία επάνω στην άλλη. Κοιτάξτε πόσο δουλειά και με τι εργαλεία αυτοί οι άνθρωποι Και κάναν κολλάει τις η μία με γωνίες. την άλλη. Ακριβώς. Κολλάει Μία χωρίς επιφάνεια για να αρρωγός, μην. χωρίς Η τίποτα. πέτρα, αν δεν είναι λία και έχει ένα εξώκομμα από κάτω, δεν Κουνιέται, κουνιέται. εδώ, Φανταστείτε τώρα Και με όχι τι μόνο αυτό, όχι εργαλεία. μόνο αυτό. Δες εδώ το λόξευο. Ναι, το Δες λοξόνια. εδώ το λόξευο. Αυτό ήταν για αντίσταση. Ναι. Δηλαδή έχει τεχνική, έχει μηχανική αυτό. Δεν είναι τυχαία το έκανα έτσι. Βλέπεις η γωνία, φάλτσο. Ναι. Εκεί, δέστε εδώ πράγμα τώρα, δηλαδή τρελαίνεσαι. να πούμε και κάτι άλλο τώρα, έτσι. Θα το δείτε εδώ. Το τείχος ήταν διπλό. Ήταν το εξωτερικό, Και το ιστορικό. ανάμεσα και από πίσω άλλο τείχος. Για Κάτω δεύτερη φαίνεται, για φαίνεται. δεύτερη Για δεύτερη άμυνα, εκτός αυτού και εκτός αυτού. Ήταν πιο εύκολη η περιπολία γύρω-γύρω. Με το τείχος έτσι. Έτσι. Αλλά ήταν και η δεύτερη γραμμή άμυνα. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε στρατός, μπαίναν πίσω ή κάναν μια άλλη τεχνική, τους αφήναν οι πίτιδες να μπουν και τους ακατέβανε. Έτσι ακριβώς. Ναι, γιατί έχει κενό ανάμεσα. Ναι, λοιπόν, να σας δείξω και από εδώ τώρα δύο πράγματα. Τον κάμπο. Τι θέα είναι αυτή. Δεν σας αρέσει? Τι προσχώσεις εδώ έχουν γίνει εδώ. Ναι, το χωριστό είναι για τριάδα. Βλέπω προσχώσεις εδώ. Α, γιατί άρα είναι αυτή. Ναι. Ο μόλος που είναι ο μόλος. Ο μόνος είναι εκεί. Εκείνος. Ναι. Α, Και κάτω που βλέπετε κάτι πιάτα μεγάλα είναι η είναι ο σκάφη. δορυφορικός σταθμός του εδάφους. Σκάφη. Δουλεύουν αυτά τώρα. Αμέ. Και Εκεί είχα δει εγώ στη Σκάφια το 68 Παπαδόπουλο. το παγκόσμιο κύπελο Βραζιλίας σε έγχρωμη τηλεόραση. Για που πέρα την είχαν μέσα. Εύβοια, δεν τους είπες. Απέναντι είναι το νησί της Εύβοιας Ναι. και πάνω από το σταθμό εδάφους σε ένα χωριό είναι η Σκάρφια που μένει ο κύριος Συμπεδοκλής. Α, ναι. Απέναντί μας είναι η πόλη της Στυλίδας. Έτσι. Ακριβώς. Κοίταξε, οι προσχώσεις έχουν φτάσει πολύ κάτω, εκεί χαμηλά. Ναι, όταν ήμουν εγώ 10 χρονών δεν υπήρχαν αυτές τις προσχώσεις. Ναι. Δηλαδή, θυμάμαι εγώ ότι εμείς που το βουνό βλέπαμε συνέχεια λόγω του Τσελικά του πατέρα. Όταν ήμουν 10 χρονών, δηλαδή πριν 50 χρόνια, έφτανε μέχρι τη θάλασσα. Είμαστε μαζεμένοι εδώ στο ξενοδοχείο, στη Λαμία. Την εκδρομή η οποία έχει προγραμματιστεί εδώ και αρκετό καιρό από το Σύλλογο Ιστορικών Στρατευμάτων. Συμμετέχουμε με 5 οχήματα, ιστορικά, στρατιωτικά. Και η πρώτη μας στάση ήταν Λαμία και από εδώ, από τη Λαμία, με κάποιους ανθρώπους οι οποίοι μας βοηθήσαν, ξεναγηθήκαμε σε διάφορα μέρη τα οποία είναι ιστορικά και αξίζαν τον κόπο. Η ενημέρωσή μας ήταν πλήρης, πήγαμε στο άγαλμα του Λεωνίδα, πάνω στον Τύμβο, Ανοπέα Τραπό, πολλά ακόμη ενδιαφέροντα, τα οποία δεν τα γνωρίζαμε και τα μάθαμε τώρα. Εκτιμώ ότι μέχρι στιγμής η εκδρομή ήταν πετυχημένη. Έμαθα λεπτομέρειες για κάποια πράγματα που ήξερα, κάποιες θερμοκύλες και ήταν μια καλή εμπειρία. Όλα όμορφα τέλος. Εμένα προσωπικά αυτή η εκδρομή μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν αρκετά μακρύ ο δρόμος. Έχουμε περάσει από πολλά ιστορικά σημεία. Μάθαμε την ιστορία τους. Ανεβήκαμε και στα βουνά, στα δάση. Κάνουμε μπάνιο και στα λουτρά. Ήταν πολύ ωραία. Πολύ διασκεδαστικά. Ο Ξαναγός έκανε πολύ καλή δουλειά. Πολύ καλή ξανάγηση. Περάσαμε τέλεια. Έχω να επισημάνω ότι τα τοπία εδώ κάτω στη Λαμία είναι απίστευτα. Ακόμη και τα χωριουδάκια, τα γραφικά χωριουδάκια ψηλά στα βουνά, έχουν απίστευτη γραφικότητα και ηρεμία. Έχω να πω το εξής. Περάσαμε πάρα πολλές φορές όλοι μας από το συγκεκριμένο χώρο, είτε ανεβαίνοντας
Θεσσαλονίκη πηγαίνοντας Αθήνα, αλλά εάν δεν έχεις ένα τοπικό ξεναγό που να ξέρει τα πάντα και ειδικά αυτοκίνητα όπως είναι τα δικά μας που κατεβαίνουν τα βουνά, τα λαγκάδια, μπαίνουν παντού, έτσι μπορέσαμε να μάθουμε τι ακριβώς συμβαίνει σε αυτό το χώρο γύρω. Όλοι βλέπουμε ένα Λεωνίδα και τίποτα άλλο. Σήμερα μπορέσαμε και ζήσαμε τα πάντα, μάθαμε τα πάντα και ξαναγηθήκαμε άψογα σε όλη την ευρύτερη περιοχή. Ήθελα να ευχαριστήσω πρώτα την παρέα του συλλόγου, τα μέλη, τον πρόεδρο ειδικά που κάνει έναν αγώνα για να κρατήσει αυτό το σύλλογο όσο γίνεται καλύτερα. Η εμπειρία, όπως είπε ο φίλος μου ο Γιώργος, είναι πολύ καλή θα έλεγα, γιατί όλοι περάσαμε αυτά τα σημεία αλλά δεν πήγαμε πιο βαθιά στις ξεναγήσεις. Εύχομαι το επόμενο ταξίδι που θα κάνουμε να έχει εξίσου την ίδια καλή συνέχεια, η αυριανή μας αποστολή να είναι καλή στη διαδρομή της και να έχουμε καλή επιστροφή να πάμε στα σπίτια μας. Και πάλι ευχαριστώ τον πρόεδρο και τα μέλη όλα. Κρατάνε το σύλλογο ζωντανό. Εγώ μάλλον πρώτη φορά πέρασα από την περιοχή, ήξερα πολλά πράγματα. Είχαμε κάποιους ντόπιους ξεναγούς που μας δείξαν και μας διδάξαν τα πάντα. Πολύ ενδιαφέρον τα θερμάτα λουτρά. Εύχομαι να κάνουμε συχνά τέτοιες εκδρομούλες, να είναι καλά ο σύλλογος. Έλα δεξιά. Όπως είσαι, όπως είσαι. Λίγο πίσω. Πολύ αέρα. Πάγαμε την δουλειά της Αγγούδας, αλλά την Ιωπανία προχθές. Ναι, αφού πάει από παντού. Ωραία. Καλά εσείς. Καλώς σας βρήκαμε. Κάτω από τα φτερά του μπροστά δηλαδή, 2 και 2. Και ναι, χωρά. Πίσω στα ημιαξόνια έχει φυσούνες και μέσα έχει παραβολή. Αυτές ανοίξανε λίγο και είχαν συνέχεια παραβολή. Οπότε αναγκαστήκαμε εκ των πραγμάτων να το στείλουμε πίσω. Ένα δευτερόλεπτο. Μπροστά έχει το σήμα του συλλόγου με τα 20 χρόνια που θα έχουμε στο τέλος. Και από πίσω λέει Σύλλογος Ιστορικών Στρατιωτικών Οχημάτων και έχει τη διαδρομή ολόκληρη. Και με την τζαντούλα του συλλόγου. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Εύχομαι να το φοράς και να μας θυμάσαι. Αυτό εννοείται. Σε ξέρω και από πάνω τους άλλους, θα δευτερολογήσω μετά. Ωραία, ωραία. Να σου δώσω λίγο. Σε εκτιμώ πάρα πολύ γιατί είσαι από τους ανθρώπους που αγαπάει την ιστορία και είσαι από τους ανθρώπους που πάνε να την διατηρήσουν. Ευχαριστώ πολύ. Οπότε να ξέρεις ότι εγώ σε εκτιμώ πολύ και προφανώς είναι κάτι το οποίο είναι ατομικό. Δηλαδή είναι γιατί είσαι εσύ. Ωραία. Οπότε θα μου επιτρέψεις να σου δώσω Spitfire και όλα. Και το σημαντάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μεγάλη μου τιμή. Μεγάλη μου τιμή. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Μαν. Είναι και μία φύσα από το Spitfire.
Έχουμε κι άλλο, θα το κάνουμε έτσι κουλουράκι. Ένα βιβλιαράκι του Spitfire. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς, Γιώργη, εμείς για τον αγώνα που κάνετε. Ευχαριστώ. Να διατηρήσετε πάρα την ιστορία πολύ. μας. Λοιπόν, το ίδιο ακριβώς είναι, το ίδιο είναι, έτσι. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Έχουμε σηματάκι του Spitfire. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Για ό,τι έκανες. Και εγώ. Είναι ένα μπλουζάκι του συλλόγου. Το βγάζουμε εδώ, να το δείτε. Να το αναπτύξουμε. Αυτό είναι. Πάρα πολύ ωραία. Η διαδρομή. Τέλεια. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς. Να είστε πάντα καλά. Ασχολήθηκα με τη μάχη του Μαραθώνα, έχω γράψει ένα βιβλίο, σας έχει πει ο Βασίλης. Όπως σας έλεγα, επειδή έχω κάνει έρευνα πάνω στη μάχη του Μαραθώνα, το 2016 κυκλοφόρησε ένα βιβλίο ελληνικό με θέμα τη θεωρία για τη μάχη. Το 2020 βγήκε αγγλική έκδοση στην Αγγλία για όλο τον κόσμο. Και το τελευταίο νέο είναι ότι γυρίστηκε πέρυσι ένα ντοκιμαντέρ για το History Channel στην Αγγλία με θέμα τη μάχη του Μαραθώνα, που βασίζεται αποκλειστικά στη θεωρία που θα σας πω σήμερα. Βρέθηκαν συγκλονιστικά νέα στοιχεία για τη μάχη. Το μουσείο που βρισκόμαστε είναι μικρό μουσείο, δεν είναι μεγάλο, αλλά είναι από τα πιο ιστορικά μουσεία της Ελλάδος. Έχουμε διάφορα κεραμικά εδώ. Αυτά όμως είναι το σημαντικό ότι έχουν βρεθεί σε ένα σπήλαιο που λέγεται Σπήλαιο Πανός. Σε πάρα πολλά σημεία της Ελλάδος υπάρχουν σπηλιές που ήταν αφιερωμένες στη λατρεία του Πάνα, όπου η λατρεία του Πάνα έχει να κάνει με τη μάχη του Μαραθώνα. Και αυτό επίσης είναι πολύ ενδιαφέρον. Ότι, με το εξής, ότι ο Πάνας δεν λατρευόταν στην Αττική, στην Αθήνα, μέχρι το 490 π.Χ. Στο όρος Μέναλο, έχει ένα Αρκαδία του. Και είδε ένα περίεργο τύπο, ο οποίος είχε πόδια τράγου και επίσης τραγόμορφη φάτσα, που γύρισε και είπε στο Φιδιππίδη ότι γιατί, λέει, δεν με λατρεύετε. Και ποιος είσαι εσύ, λέει, είμαι ο Πάνας. Λέει, αν με λατρέψετε, εγώ θα σας βοηθήσω, γιατί εσείς έχετε να αντιμετωπίσετε τους Πέρσες και αυτά τα γράφει ο Ηρόδοτος. Δηλαδή ο Ηρόδοτος είναι η βασική πηγή της μάχης του Μαραθώνα, που σημαίνει ότι έπαιρνε πληροφορίες από βετεράνους της μάχης. Και μάλιστα αναφέρει ανθρώπου συγκεκριμένα, λέει ότι ο τάδε με το όνομά του μου είπε αυτό για τη μάχη. Το θέμα λοιπόν ποιο είναι, ότι αμέσως μετά τη μάχη του Μαραθώνα λατρεύτηκε ο Πάνας και μάλιστα στην Ακρόπολη από κάτω υπάρχει ένα σπήλαιο που είναι η πρώτη θέση όπου λίγες μέρες μετά τη μάχη του Μαραθώνα λατρεύτηκε ο Πάνας. Και φυσικά από εκεί και πέρα παντού στην Αττική τον λάτρεψαν και φυσικά στο Μαραθώνα, πόσο μάλλον. Ο Πάνας πώς βοήθησε τους Αθηναίους? Αυτό δεν το λέει ο Ηρόδοτος, το λένε άλλοι ιστορικοί αρχαίοι. Ότι προκάλεσε πανικό στους Πέρσες και εξού η λέξη πανικός βγαίνει από τον Πάνα. Ότι μπήκε, λέει, ανάμεσά τους, τους προκάλεσε ένα πανικό και έτσι βοήθησε τους Αθηναίους. Αυτό λοιπόν το σπήλαιο δεν έχει σχέση με έχει έμεση σχέση με τη μάχη του Μαραθώνα, διότι είναι το σπήλαιο του Πανός στο Μαραθώνα. Είπαμε, σπήλαια, ακόμα και στον Ημιτό έχουμε και στην Πεντέλη και στην Πάρνηθα, παντού και σε πολλά άλλα σημεία. Σπήλαιο Πανός. Υπάρχει εδώ μια επιγραφή, η οποία είναι από τον 1ο αιώνα π.Χ. και μιλάει για το σπήλαιο εδώ του Πανός, ότι αναθήματα που θα βάζετε πρέπει τα ρούχα να είναι, ξέρω εγώ, λευκά, χρώμα λευκό. Οπότε, τι
έκαναν λοιπόν εδώ μέσα οι άνθρωποι όταν έγινε ιερό του Πανός? Ήταν σαν ένα ιερό που πας και κάνεις τα τάματά σου, συγκεκριμένα στον Πάνα. Με τάφους πλουσίων. Ναι. Και είναι από το 3000 ως το 3000 π.Χ. Αυτό τι μας δείχνει? Ότι ο Μαραθώνας ήδη από την προϊστορική εποχή ήταν πλούσιος τόπος εδώ. Και ήταν πλούσιος τόπος διότι ήταν πεδιάδα, αυτά τα εγκία. Κάποια είναι από Κυκλάδες, από Κρήτη, από διάφορα μέρη. Και βλέπετε, υπάρχει και κλαδίτικο ειδόλιο, ας πούμε. Βλέπετε εκεί. Δηλαδή, μπράβο, αυτό. Ότι εσείς από εδώ τι θα αποκομίσετε για το Μαραθώνα? Το Μαραθώνα είναι ένας πλούσιος τόπος με ιστορία πέρα από τη μάχη. Έχουν αγκία καθημερινής χρήσης, αλλά έχουν και λατρευτικά. Αυτό, ας πούμε, εδώ δεν είναι καθημερινής χρήσης. Γι' αυτό είναι σε τόσο καλή κατάσταση, διότι θάβαν, ας πούμε, τον αριστοκράτη. Αυτά η φτωχολογία δεν τα έπαιρνε μαζί. Αυτά ήταν, ας πούμε, οι μεσοαστοί και πάνω. Εδώ, ας πούμε, μπαίνουμε σε ένα χώρο, πια είμαστε στα χρόνια τα ρωμαϊκά και μάλιστα τον έχουν σαν άγαλμα το γιο, πάνω από τον οικογενειακό τάφο. Φωτογραφία στην ουσία. Ναι. Από εδώ πάλι είναι ένα ζευγάρι. Εδώ είναι... αυτό εδώ έχει ενδιαφέρον. Αυτό... άντρας είναι. Αλλά τοποθετούσαν αυτά, συνήθως είχαν το κεφάλι του Ερμή και τα τοποθετούσαν στα σταυροδρόμια, ήταν ερμαϊκές κεφαλές για να φέρουν γούρι. Μεγάλο όνομα του Μαραθώνα λεγόταν Ηρώδης Αττικός. Αυτός ο Ηρώδης Αττικός ήταν ο πιο πλούσιος Έλληνας στη ρωμαϊκή εποχή. Είναι αυτός που έκτισε το οδείο του Ηρώδου Αττικού κάτω από την Ακρόπολη, αυτό με δικά του λεφτά. Το Παναθηναϊκό στάδιο, όχι όπως το έχουμε σήμερα, την παλιά μορφή, η οποία, προσέξτε, η παλιά μορφή στηρίζεται πάνω στα κατάλοιπα του δικού του κτίριου. Δηλαδή το δικό του κτίριο ήταν περίπου αυτό. Δηλαδή αυτό που βλέπετε σήμερα δεν διαφέρει και πολύ. Και μάλιστα ο τάφος του λέγεται ότι είναι εκεί. Εμείς σας φέραμε ένα μυστικό, τα 20 χρόνια του συλλόγου και από πίσω γράφει... Ευχαριστώ πολύ. Έχω κι εγώ ένα αντίτυπο του βιβλίου, θα σας το δώσω στο τρόπαιο. Ευχαριστώ πολύ.